στεναγμή 42, μανούλα μου, μανούλα μου. Τι να μου κάνουν, θα κρίνω πω, φούβω το στόμα και πικρό, μανούλα μου, μανούλα μου. Και τρέχω κάποιον για να βρω, να με ρωτάει, να τον ρωτώ, τι θα γίνει, τι θα γίνει, ποιος θα πόνει, ποιος θα πόνει, μανούλα μου, μανούλα μου. Ντυμένη με τη συνηθισμένη της μαύρη πλεχτή ζακέτα, με μια χοντρή μαύρη μαντίλα τυλιγμένη γύρω από το κεφάλι και τους ώμους, η γριούλα Ευρύκλεια, η μαμή του χωριού, ήρθε έχοντας κάτω από την ποδιά της ένα μπουκαλάκι με ενόπνευμα για εντριβή. Αδύνατη, με το πρόσωπό της βαθιά συρρυκνωμένο, μαραγιασμένο σχεδόν, και τα μάτια της ψυχρά και ανέκφραστα, φάνταζε σαν μια μαδημένη καχεκτική γερόκοτα. Φαίνεται πολύ άρρωστο το παιδί, μουρμούρισε, ακουμπώντας την ποτήλια με το ενόπνευμα πάνω στην άκρη του κρεβατιού του Άγγελου. Μήπως σε μάγεψε κανείς, ψυχούλα? Δεν ξέρω, απάντησε με σβησμένη φωνή εκείνος. Του είπα να είναι προσεκτικός στην πόλη, Ευρυκλιά μου, είπε ανήσυχη η μητέρα του και έκανε τον έλεγχο να δει αν το φυλακτό του κρεμόταν στη θέση του. Το βρήκε εκεί και ένιωσε ανακούφιση. Μη στεναχωριέσαι, την καθησύχασε η γριά Ευρύκλεια. Ξέρω από μάγια όσο και από πυρετούς. Με περισπούδαστο ύφος θεόπνευστης ξεματιάστρας, γονάτισε δίπλα του, τον σταύρωσε και μουρμούρισε μια προσευχή για να λύσει τα μάγια, με τα οποία μπορεί να τον είχε δέσει το κακό μάτι. Ύστερα σήκωσε αργά με τα λεπτά χέρια της, τα μανίκια της ζακέτας της, μέχρι τους κάτις χνούσαν κόκαλο πουλιού αγκώνες της. Έχισε ενόπνευμα στις παλάμες της και τον έτριψε. Στα μπράτσα στους βραχίωνες στο στήθος και στις πλάτες. Αυτομάτως ένιωσε πως τα χέρια της που τον άγγιζαν τόσο απαλά είχαν τη δύναμη της μαγικής θεραπείας. Το άγγιγμα της φαινόταν να μετριάζει τους πόνους και τους καημούς του. Μια ημέρα στα μέσα του Αυγούστου, όταν οι μανάρες γίδες βρίσκονταν σε οργασμό, ο Άγγελος περιέφερε τον Παγάσα, τον τράγο τους, στα γύρω χωριά. Ο Παγάσας, με τα πράματά του κάτω από την κοιλιά του, πλατιά και μεγάλα όπως τα μαλτέζικα αυτιά του, και το κορμί του να αστράφτει, φάνταζε σαν το ένατο θαύμα του κόσμου. Τα νέα για την άφηξή του διαδίδονταν γρήγορα και οι γυναίκες τον περίμεναν έξω στις πόρτες τους ή στις αυλές τους με μια χούφτα καρπό και λόγια κολακευτικά. Θεέ και Κύριε, τι καρδαμωμένο πράμα είναι τούτο, τι τραγεί με κότσια. Κοίτα το άτιμο, 1-2 και μέσω σηκώνεται στα πισινά του. Και δεν ζορίζεται το μηδαμί στο μαρκάλιμα. Ευχαριστώ, παιδάκι μου, που το έφερες. Η μανάρα μου είχε χτυκιάσει από το κακό της. Ήτανε καψωμένη και το ζήταγε από μέρες και φοβόμουν μήπως μου μείνει στέρφη εφέτος. Άστονε να τη βατέψει άλλη μια φορά, πουλάκι μου, για να πιάσει καλά. Και εγώ θα σου το διπληρώσω διπλά. Ο Άγγελος, περιχαρής με τα χρήματα που έβγαλε, 85 δραχμές. Γύρισε στο σπίτι με τον Παγάσα. Κατά τη διαδρομή, ο Παγάσας τον κοίταζε στα μάτια και του γλύφε συνέχεια το χέρι, λες και ήθελε να δηλώσει ότι και τα ζώα επίσης
νιώθουν ευγνωμοσύνη για τους ευεργέτες τους. Τα κουδούνια ενός κοπαδιού από βουνίσια γίδια που γύριζαν στο χωριό ακούστηκαν κάπου κοντά. Ύστερα επικράτησε σιωπή, θανατερή σιωπή. Ο βραδινός φθινοπορεινός ήλιος γλίστραγε αργά προς τη δύση, βάφοντας μπρούτζινα τα μελαγχολικά αρκαδικά βουνά. Ρίχνοντας τα μάτια του πάνω και γύρω από το σπίτι, ο Άγγελος συγκλονίστηκε από την εικόνα που παρουσίαζε. Τα λούκια είχαν βγει από τους αρμούς τους και μερικά τζάμια των παραθύρων ήταν σπασμένα. Κότες και κουνέλια δεν περπατούσαν στην αυλή τους. Τα γιόκλιμα, ο δυόσμος και ο βασιλικός στα λαδοκούτια είχαν ξεραθεί από καιρό. Το χειροκίνητο αλέτρι ήταν παροπλισμένο στην απόμερη γωνία της αυλής. Ακόμη και τα χελιδόνια δεν είχαν επί χρόνια επιστρέψει να επισκευάσουν την παλιά τους φωλιά κάτω από το στιθαίο της πόρτας του σπιτιού. Ο Άγγελος γευόταν από παντού την τραγική εικόνα της ερήμωσης και της απελπισίας. Για πρώτη φορά στη ζωή του έβλεπε την απόγνωση με γυμνά μάτια. Οι χαλεποί καιροί έχουν ήδη φτάσει, σκέφτηκε. Πολύ μαύρες είναι αυτές οι ημέρες. Πόσο ακόμη θα μπορέσουμε να επιβιώσουμε σε αυτό το σκοτάδι? Ο ήλιος βασιλεύει καλέ, ο ήλιος βασιλεύει, ο ήλιος βασιλεύει καλέ, ο ήλιος βασιλεύει, ο ήλιος βασιλεύει, φως μου κι η μέρα σώνεται, ο ήλιος βασιλεύει, φως μου κι η μέρα σώνεται. Και εμένα το πουλί μου καλέ, και εμένα το πουλί μου, και εμένα το πουλί μου καλέ, και εμένα το πουλί μου, και εμένα το πουλί μου καλέ, που ξημερώνεται. Και εμένα το πουλί μου καλέ, που ξημερώνεται. Μονάχο τους τα ξένα καλέ, μονάχο τους τα ξένα, μονάχο τους τα ξένα καλέ, μονάχο τους τα ξένα, μονάχο τους τα ξένα, φως μου και πώς πορεύεται. Μονάχο τους τα ξένα, φως μου και πώς πορεύεται. Κι εγώ το περιμένω καλέ, κι εγώ το περιμένω, κι εγώ το περιμένω καλέ, κι εγώ το περιμένω, κι εγώ το περιμένω, φως μου, κι αυτό δεν έρχεται. Κι εγώ το περιμένω, φως μου, κι αυτό δεν έρχεται. Για ποια δουλειά το χρειάζεσαι αυτό το πιστοποιητικό? Γρίλησε ο ονοματάρχης Τζίμις Ταφ Τζιμτζής. Για ανώτερες σπουδές, κύριε. Πού? Στην Αμερική, κύριε. Ο Τζιμτζής ίσιοσε τα διπλοεστιακά γυαλιά του, πήρε την αίτηση του Άγγελου και άρχισε να την εξετάζει κάτω από το φως της ηλεκτρικής λάμπας. Ξαφνικά, μια μύγα μπήκε ζουζουνίζοντας από το παράθυρο και προσγειώθηκε στην άκρη του τραπεζιού. Έσκυψε μπροστά, τη συνέθλιψε με ένα νευρικό αλλά ευνηδιαστικό χτύπημα και μετά έβγαλε ένα έντυπο και ένα στυλό. Όνομα. Άγγελος. Άγγελος Βλάχος. Όνομα πατρός. Δήμος. Απάντησε σε κάθε ερώτηση που θα ακολουθήσει με ένα ναι ή ένα όχι. Αν η απάντησή σου είναι ναι, δώσε παραπέρα εξηγήσεις. Είσαι τώρα κομμουνιστής ή έχεις υπάρξει ποτέ μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος ή συνδέεσαι με αυτό με οποιοδήποτε τρόπο? Όχι. Ποιον ψήφισες στις τελευταίες εκλογές? Δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση με ένα ναι ή ένα όχι, κύριε. Γιατί? Γιατί δεν ψήφισα κανέναν, κύριε. Γιατί? Είμαι πολύ νέος για ψήφο. Δεν ψηφίζουν μέχρι τα 22 τους, κύριε. Ποιον ψήφισαν οι γονείς σου? Νομίζω τον Καραμανλή, κύριε.
Κρατώντας τη βίζα στα χέρια του, ένιωθε πως άγγιζε την ίδια τη ζωή. Είχε αγγίξει το όνειρό του, είχε κατορθώσει το ακατόρθωτο. Κατέβηκε τα σκαλιά της Αμερικανικής πρεσβείας σαν αστραπή, περνώντας πια στο επόμενο στάδιο της ζωής του. Καθώς περπατούσε στη λεωφόρο, ένιωθε πως ο κόσμος είχε αλλάξει χρώματα. Σαν σκλάβος που μόλις είχε απελευθερωθεί. Κοίταζε τη βίζα του και οραματιζόταν πράγματα για πρώτη φορά. Οι γονείς του έκαναν περίπατο άνετοι στο πεζοδρόμιο της λεωφόρου. Η μητέρα του και οι αδερφές του ντυμένες με καθαρά, μοντέρνα φορέματα. Ο πατέρας του φορούσε ένα πολύ καλοραμένο κουστούμι με γυλαίκο, γραβάτα και ρεπούμπλικα. Όλα τα μέλη της οικογένειάς του έδειχναν πραγματικοί Αμερικανοί. Έπνης ήρθαν στο μυαλό του τα λόγια της θείας του της Άννας. Άγγελε, μερικές φορές ο Κύριος επιλέγει να μας δείξει τους θησαυρούς του με μυστηριώδεις τρόπους. Τώρα μπορούσε περίπου να διαπιστώσει την επέμβαση της θείας πρόνοιας. Το παλιό φορτηγό που κουνιόταν σύγκορμο από το βαρύ του φορτίο, βρόνταγε και τρανταζόταν ανελαίητα, καθώς περνούσε πάνω από τις λακκούβες του επαρχιακού χωματόδρομου. Η Αρκαδία έδειχνε στεγνή και άδεια, σαν ένα κενό από το οποίο ο Θεός είχε αποστρέψει το πρόσωπό του. Στο βάθος το σίδεντρο από τα κυπαρίσια και τα πεύκα που είχαν φυτέψει αυτός και η οικογένειά του, και το οποίο επέμενε να επιβιώνει σε έναν κόσμο όπου η επιβίωση φαινόταν αδύνατη, ξανάφερε στη σκέψη του Άγγελου το γεγονός ότι η ζωή στην Αρκαδία ήταν πεισματάρα και ακατάβλητη. Η μητέρα του έσχιαξε το κεφαλομάντιλό της και άρχισε να τραγουδάει. Διαβάτες που διαβαίνετε και αυτή τη γη περνάτε και ναυτικοί όπου έρχεστε από τα ξένα μέρη. Μην είδατε το γιώκα μου, το μοναχό παιδί μου. Μαν ίσως και τον είδαμε, φτωχή και έρημη μάνα. Πώς τον εγνωρίζαμε και από ποια σημάδια? Ήταν ψηλός, ήταν λιγνός, ίσιος σαν κυπαρίσι. Ολόγερά τους ορθώνονταν και σχημάτιζαν κλειστό στεφάνι τα ηλιοκαμένα ιερά βουνά της Αρκαδίας, που στις κορυφές τους επιβίωναν ακόμη θρύλοι για τους θεούς.